Αγαπητές φίλες, αγαπητοί φίλοι, μεσούσης και από ορισμένες τουλάχιστον πλευρές κλιμακούμενης της καπιταλιστικής κρίσης, σε εθνικό, ευρωπαϊκό και παγκόσμιο επίπεδο, η διεξαγωγή ενός συνεδρίου με διεθνές σημείο αναφοράς και με θέμα ο μαρξισμός τον 21ο αιώνα αποτελεί μια πρώτης τάξης ευκαιρία για την ανάπτυξη ενός κριτικού στοχασμού πάνω στα μεγάλα προβλήματα του καιρού μας. Έσπευσαν πολλοί και ενίοτε με πάθος να υποστηρίξουν το τέλος του μαρξισμού μαζί με το τέλος των ιδεολογιών και το τέλος της ιστορίας, ιδίως στον απόϊχο της πτώσης του τείχους του Βερολίνου και της κατάρρευσης των καθεστώτων του λεγόμενου υπαρκτού σοσιαλισμού. Και όμως η εξέλιξη των πραγμάτων τους διαψεύδει. Δεν έχουμε βεβαίως αυταπάτες. Όπως ορθά επισημαίνει ένας από τους σημαντικότερους, κατά τη γνώμη μου, ζώντες μαρξιστές θεωρητικούς, ο Ιστβάν Μεσάρος, η αλλαγή διάθεσης η οποία οδηγεί το κεφάλαιο του Μάρξ σε στρογγυλά τραπέζια του σειρμού, όχι βεβαίως για μελέτη αλλά για επίδειξη, δεν σημαίνει ότι οι μαρξιστικές ιδέες κερδίζουν έδαφος τώρα παγκοσμίως. Η εμβάθυνση της κρίσης, ωστόσο, που βιώνουμε στις μέρες μας, είναι ασφαλώς αδιαμφισβήτητη και προκαλεί παγκόσμιο εύρους διαμαρτυρίες. Αλλά η έβρεση βιώσιμων λύσεων απέναντι στις αιτίες που τείνουν να εκραγούν οπουδήποτε απαιτεί την επεξεργασία κατάλληλων στρατηγικών και αντίστοιχων μορφών οργάνωσης που να είναι σε θέση να αντισταθμίσουν το μέγεθος των επίμαχων προβλημάτων. Συνιστά κοινό τόπο για μας που μετέχουμε με τον ένα ή άλλο τρόπο. Στις εργασίες αυτού του συνεδρίου, η διαπίστωση ότι μια αποτελεσματική στρατηγική απάντηση σε επίπεδο θεωρίας, είτε σε σχέση με το διεθνή, είτε σε σχέση με τον εγχώριο καπιταλισμό, κατεξοχήν μάλιστα σε μια περίοδο κρίσης όπως η τρέχουσα, δεν μπορεί παρά να δοθεί με πεδίο θεμελίωσης το έργο του Μάρξ και ένα σύγχρονο πολύπλευρα αναπτυσσόμενο μαρξισμό. Απ' την άλλη πλευρά, σε όσους συγκροτούν και σμιλεύουν την επιστημονική ταυτότητά τους ως μαρξιστών, πρέπει να είναι σαφές ότι νοηματοδοτεί τη μελετητική, ερευνητική και συγγραφική δραστηριότητά τους μια κατηγορική προσταγή. Η κατηγορική προσταγή, όπως είναι διατυπωμένη στην 11η θέση του Μάρξ για τον Φόιερμπαχ. Οι φιλόσοφοι έχουν απλώς ερμηνεύσει τον κόσμο με διάφορους τρόπους, το ζήτημα είναι να τον αλλάξουν. Στο σημείο αυτό θα μου επιτρέψετε να επιμείνω. Από μαρξιστική τουλάχιστον άποψη, ο σκοπός και το περιεχόμενο ενός συνεδρίου με θέμα ο μαρξισμός στον 21ο αιώνα δεν είναι δυνατόν και δεν πρέπει να προσδιορίζονται με αποκλειστικό γνώμονα τη συμβολή στην ερμηνεία του κόσμου. Ταυτόχρονα, ωστόσο, ο σκοπός και το περιεχόμενο τέτοιων επιστημονικών πρωτοβουλειών όπως η δική μας δεν πρέπει να ενδίδουν, δεν πρέπει να υποτάσσονται στις συγκυριακές εξελίξεις και ανάγκες οποιουδήποτε κινήματος εμφανίζεται να επιδιώκει ή φαντάζεται ότι επιδιώκει την αλλαγή του κόσμου. Το συνέδριό μας θα κινηθεί φέτος στο καταστατική σημασίας για τον μαρξισμό, επιστημονικό ή ορθότερα διεπιστημονικό πεδίο της πολιτικής οικονομίας με έργο αναφοράς στο Das Kapital, το κεφάλαιο, ως κριτικό και ερευνητικό πρόγραμμα, όπου και θα συναντηθούμε με τον δημιουργό του, τον Καρλ Μάρξ, ως μελετητή των καπιταλιστικών κρίσεων. Δύο ευτυχείς συνθήκες προσδίδουν στο συνέδριο ο μαρξισμός στον 21ο αιώνα ιδιαίτερη σημασία. Πρώτον, η κεντρική παρουσία και πολύτιμη συμμετοχή του Δόκτωρα Γκέραλτ Χούμπμαν,
που με την ιδιότητά του ως γενικού συντονιστή του κορυφαίου εκδοτικού εγχειρήματος των απάντων Marx Engels, γνωστού και ως Μέγα 2, θα μας παρουσιάσει το περίγραμμα και τις προοπτικές της έκδοσης των απάντων και της συναφούς πολυδιάστατης ερευνητικής εργασίας που συνδέεται με αυτό το πρωτοποριακό εκδοτικό και ερευνητικό πρόγραμμα. Με αφορμή τη σημαντικότατη αυτή εκδοτική πρωτοβουλία και με αφετηρία το πώς αντιμετώπισαν το κεφάλαιο ερευνητικά, αλλά γιατί όχι, ή και πώς αλλιώς και γραμματολογικά, θα εισηγηθούν στο συνέδριό μας ο Θανάσης Ντούρας και ο Θωμάς Ντσόπουλος, ενώ ο Διονύσης Γράβαρης με τους συναδέλφους Θανάση Μανιάτη και Γιώργο Οικονομάκη, καθένας από τη δική του οπτική γωνία, θα συνομιλήσουν με τον Μάρξ του κεφαλαίου ως θεωρητικό των κρίσεων, προκειμένου να συμβάλλουν στο φωτισμό του χαρακτήρα και της δυναμικής της τρέχουσας καπιταλιστικής κρίσης. Αγαπητές φίλες, αγαπητοί φίλοι, όπως εκτιμούσε στη στροφή του 20ου προς τον 21ο αιώνα και η Έλεν Μάιξενσχουτ, μια ακαδημαϊκά συγκροτημένη και θεωρητικά, πολιτικά θα έλεγα στρατευμένη μαρξίστρια των χρόνων μας, που δυστυχώς έφυγε πρόσφατα από τη ζωή, αυτή η ιστορική στιγμή, η περίοδος που εξακολουθούμε να διανύουμε, είναι η καλύτερη, όχι η χειρότερη, η περισσότερο, όχι η λιγότερο κατάλληλη στιγμή για να επαναφέρουμε τον Μάρξ. Θα μπορούσα ακόμη να ισχυριστώ, υποστηρίζει η Wood, ότι αυτή είναι η στιγμή κατά την οποία ο Μάρξ πρέπει και μπορεί να αναδειχθεί ολοκληρωμένα για πρώτη φορά, μη εξαιρουμένης ακόμη και της ιστορικής στιγμής που εκείνος έζησε. Η τοποθέτηση της Wood δεν πηγάζει βεβαίως από κάποια φιλοσοφικά αφελή αισιοδοξία. Τεκμηριώνεται επιστημονικά με βάση και τη διεθνοποίηση του καπιταλισμού, στο βαθμό που ως κοινωνικός σχηματισμός τίνει, προφανώς διαμέσου αντιθέσεων και όχι πάντως γραμμικά, ανισόμετρα αλλά και σε παγκόσμια κλίμακα, προς την ολοκλήρωσή του. Με άλλα λόγια και χωρίς αμφιβολία, η καπιταλιστική ολοκλήρωση συνιστά όντως στις μέρες μας μια από την άποψη των αντικειμενικών όρων σαφώς πιο όριμη διαδικασία σε σχέση προς ό,τι συνέβαινε τον 19ο αλλά και τον 20ο αιώνα. Ωστόσο, ποιος θα μπορούσε να το αμφισβητήσει? Εξακολουθεί να βαραίνει στις μέρες μας η τραγική κατάληξη της πορείας που δρομολογήθηκε ιστορικά με την Οκτωβριανή Επανάσταση και την κατάρρευση των καθεστώτων του λεγόμενου υπαρκτού σοσιαλισμού. Επικρατεί στη ζωή μας η ηγεμονία του νέου φιλελευθερισμού και των ιδεολογικών μηχανισμών του, ενώ παραλυτική και καταλυτική αποδεικνύεται η απουσία ενός διεθνούς, ενός ευρωπαϊκού, ενός εγχώριου εργατικού κινήματος που να συγκρούεται αποφασιστικά και σε διάρκεια με τους καπιταλιστικούς μηχανισμούς εξουσίας, αντλώντας έμπνευση, αλλά και συμβάλλοντας στην ανάπτυξη ενός σύγχρονου μαρξισμού. Ενός μαρξισμού που αρνείται να υποκύψει στην κρυφή γοητεία διάφορων ειδών μεταμαρξισμού του 21ου αιώνα. Φτάνοντας στην έκβαση της τοποθέτησής μου και ευχόμενος κάθε επιτυχία στο συνέδριό μας, επιτρέψατε μου την επιστροφή στη φιλοσοφική αφετηρία αυτής της παρέμβασης, στην 11η θέση του Μάρξ για τον Φόιερμπαχ, αυτή τη φορά όμως με την αναγκαία κατά την προσωπική μου εκτίμηση πολιτική υπενθύμηση. Οι μαρξιστές επιστήμονες σε χαλεπούς καιρούς μάχονται, οφείλουν να μάχονται, καθένας με τον τρόπο του για τον ίδιο στόχο. Όχι απλά την ερμηνεία, αλλά και την αλλαγή του κόσμου, αλλαγή την οποία ο Μάρξ, δεν πρέπει να το ξεχνούμε, αλλαγή την οποία ο Μάρξ ως πραγματική κίνηση
και όχι σαν καθαρό αφηρημένο ιδεώδες, προσδιορίσε, όχι πάντως τυχαία, με τη λέξη κομμουνισμός. Σας ευχαριστώ πολύ.